υπέροχα μου πλάσματα, καλή σας μέρα. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot. Και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο. Να είστε πάντα καλά. Και να θυμάστε, γιατί σήμερα είναι Παρασκευή και όπως και την Τρίτη κάνουμε το πώς νιώθει για σένα σήμερα. Άρα λοιπόν θέλω εδώ γιατί επειδή δεν θέλω, όλα τα είπα μαζί έτσι, γιατί επειδή, πλεονασμός. Λοιπόν, επειδή δεν θέλω ποτέ να δικώ κανέναν άνθρωπο, τουλάχιστον έτσι εις γνώση μου, για το αν σας ταιριάζει ή όχι αυτό που θα ακούσετε και αν ανταποκρίνετε στον άνθρωπο για τον οποίο έχετε ερωτήσει, θα το νιώσετε μέσα σας ή το ξέρετε ήδη και εγώ απλά θα σας το επιβεβαιώσω. Εντάξει. Λοιπόν, πάμε να επιλέξετε ροζ χαλαζία, μαύρη τουρμαλίνη, λευκό χαλαζία και εγώ θα σου πω πώς νιώθει για σένα σήμερα. Ξεκινάμε. Πρώτη καρτούλα, εδώ. Λοιπόν, αυτό που μπορώ να σας πω με τη συγκεκριμένη κάρτα είναι ότι ο άνθρωπος για τον οποίο έχετε ρωτήσει, όσοι βεβαίως σας ταιριάζει αυτό το άνοιγμα, σε όσους μάλλον ταιριάζει αυτό το άνοιγμα. Ο άνθρωπος λοιπόν αυτός είναι σε μία λίγο ζώρικη φάση ζωής, δηλαδή μπορεί να μην κοιμάται τα βράδια, μπορεί να έχει τύψεις, να έχει εφιάλτες, να έχει ενοχές. Δεν ξέρω τι μπορεί να σας έχει κάνει ή τι μπορεί να έχει κάνει γενικότερα, εν πάση περιπτώσει. Πάντως στην παρούσα φάση βρίσκεται σε μια δύσκολη κατάσταση υπερανάλυσης, κάνει σενάρια για το τι θα μπορούσε να έχει γίνει ή να μην έχει γίνει. Γενικά έτσι σπαταλάει πάρα πολύ ενέργεια σε όλα αυτά. Τώρα, σε κάποιες περιπτώσεις η κάρτα μπορεί να δηλώνει και την ύπαρξη τρίτων προσώπων, όχι ερωτικά, αλλά που είτε θελημένα είτε αθέλητα έχουν βάλει ή δεν έχουν βάλει λόγια, έχουν πει πάντως πράγματα τα οποία μπορεί να έχουν επηρεάσει τη σχέση σας και μπορεί να σας έχουν φέρει έτσι στην κατάσταση που είστε αυτή τη στιγμή, αν είστε τσακωμένοι ή αν έχετε χωρίσει. Όμως, επειδή είμαστε στη συγκεκριμένη ταρό, που είναι η εξέλιξη, το τι γίνεται παρακάτω, εδώ πιστεύω το βλέπετε αρκετά καλά, το φέρνω και πιο κοντά. Βλέπετε ότι ο άνθρωπος αυτός έτσι, έχει πάρει το σπαθί του και ετοιμάζεται να το σκοτώσει το δράκο. Και αυτό σημαίνει ότι σύντομα, πολύ σύντομα, θα βρει τη δύναμη να μπορέσει να φύγει από αυτή την κατάσταση, η οποία δεν ωφελεί κανέναν και είναι πολύ βασανιστική και εξαντλητική, εξαντλεί και ψυχικά και σωματικά. Και είναι βεβαίως πολύ πιθανόν σε όσους από εσάς ισχύει το ότι μπορεί να έχουν ανακατευτεί τρίτη στη δική σας ιστορία, να τους βάλει και στη θέση τους. Κάτι πάρα πολύ ωραίο. Οπότε, αυτά για σας. Πάμε να περάσουμε στη δεύτερη καρτούλα μας. Τι γίνεται παιδιά, ο βασιλιάς των ράβδων τις τελευταίες μέρες κάνει παρέλαση εδώ πέρα, έτσι. Και χτες τον ανοίξαμε μάλιστα. Λοιπόν, στο αντίστοιχο άνοιγμα ήταν εδώ στην τρίτη θέση. Βασιλιάς των ράβδων, Λέοντας, έχουμε εδώ το ζώδιο του Λέοντα, το οποίο όπως σας έχω πει δεν σημαίνει οπωσδήποτε και καλά και ντε ότι πρέπει να ανήκει ο άνθρωπος για τον οποίο έχετε ρωτήσει στο συγκεκριμένο ζώδιο. Μπορεί να έχει αυτές τις ενέργειες και τις ποιότητες σαν άνθρωπος ανεξαρτήτως ζωδίου. Έχουμε λοιπόν έναν άνθρωπο πάρα πολύ δυναμικό εδώ, έναν άνθρωπο γεμάτο πάθος, δημιουργικότητα και ωριμότητα όμως, γιατί είναι βασιλιάς και σοφία, δεν βιάζεται ποτέ. Οι κινήσεις του είναι πάντα μελετημένες
γιατί θέλει πάντα να πετυχαίνει το στόχο του. Είναι ηγέτης, μπορεί να ηγείται δηλαδή σε μία ομάδα επαγγελματική και μπορεί, έχει την ικανότητα έτσι να καθοδηγεί την ομάδα του και να την οδηγεί προς την επιτυχία. Είναι γεννημένος ηγέτης. Βεβαίως είναι και ο πιο εγωιστής από όλους τους βασιλιάδες, εντάξει. Δεν μπορεί να είναι όλα ωραία και καλά. Θέλω να πω ότι όλοι μας έχουμε και τα ελαττώματά μας. Πέραν της τελειότητας που έχουμε, έχουμε και κανένα ελαττωματάκι που και που. Λοιπόν, αυτός εδώ είναι πολύ εγωιστής. Επίσης, αν είστε σε σχέση με έναν άνθρωπο έτσι όπως τον περιγράφω, να έχετε υπόψη σας ότι αυτός ο άνθρωπος θέλει χώρο και χρόνο να κάνει και τα δικά του πράγματα. Δεν μπορεί να είναι διαρκώς ακιστρωμένος επάνω σας και αυτό δεν το βρίσκω και καθόλου κακό. Θέλει να συμμετέχει σε ομάδες, θέλει να έχει το χώρο του, να έχει το χρόνο του για να μπορεί να κάνει ό,τι του αρέσει. Και πολύ δύσκολα μένει σε μία σχέση ή μάλλον δεν μένει σε μία σχέση που αισθάνεται ότι πνίγεται, ότι καταπιέζεται και ότι δεν μπορεί να εκφραστεί έτσι όπως αυτός θέλει, όπως το χρειάζεται, όπως το έχει ανάγκη. Μπορεί να έχει ανάγκη να συμμετέχει σε 10 ομάδες. Λέμε τώρα έτσι ένα τραβηγμένο παράδειγμα. Αν πας να του βάλεις εκεί ένα φρένο, θα αντιδράσει παιδιά. Τα μπαστούνια πάντα έχουν μέσα τους, είναι ανταγωνιστικά καταρχάς, οπότε όποιος είναι ανταγωνιστικός πολύ δύσκολα ακούει την άλλη πλευρά. Εντάξει, έχει τις ιδιαιτερότητές του, έχει και πάρα πολλά θετικά, έτσι, γιατί μπορεί να είναι ιδιαίτερα γενναιόδωρος και έχει όλο αυτό το προστατευτικό του βασιλιά. Οι βασιλιάδες είναι. Λοιπόν, αυτά. Πάθος πάντως. Αν θέλετε έτσι μια λέξη κλειδί, είναι το πάθος για το τι αισθάνεται για εσάς. Πάμε να περάσουμε στην τρίτη μας δεν πρόλαβα να ολοκληρώσω, γιατί φυσικά όταν βλέπω τέτοιες κάρτες να απαντούν τόσο όμορφα στα ανοίγματα, έτσι που απαντούν 100% στο ερώτημα που έχουμε κάνει θετικά, ναι. Μ' αρέσει πάρα πολύ, χαίρομαι κι εγώ με τη χαρά σας. Λοιπόν, υπότης κούπα, ακόλουθος κούπα. Εδώ έχουμε κυρίως δηλαδή, αναφέρεται σε καινούργιες σχέσεις, σε σχέσεις οι οποίες είναι καινούργιες, όπως το είπα. Λοιπόν, ερωτευμένος είναι πάρα πολύ, ή ερωτευμένη εν πάση περιπτώσει. Τι άλλο να πούμε για αυτό το παλικαράκι εδώ ή την κοπελίτσα. Υπάρχει μια κυκλοθυμικότητα, να ξέρετε, στις κούπες, έτσι κι αλλιώς, γιατί οι κούπες έχουν ροή, είναι ρευστές, νερό, συναίσθημα, αλλάζει και γενικά θέλει υπομονή, γιατί είναι ακόλουθος όπως και να το κάνουμε και κάθε καινούρια γνωριμία φυσικά και θέλει υπομονή, θέλει χρόνο προκειμένου να γνωρίσει ο ένας τον άλλο καλύτερα, να μάθουν τις αδυναμίες τους, τα γούστα τους, τα ενδιαφέροντά τους, σε πάση περιπτώσει. Χρειάζεται χρόνος για να γνωριστούν δύο άνθρωποι. Η ταυτότητα, μπορούμε να πούμε, που χαρακτηρίζει έτσι αυτή τη σχέση με τη συγκεκριμένη κάρτα, είναι σαν ένας εφηβικός έρωτας. Εκεί που είναι όλα ανεξέλεγκτα, έτσι. Ποιος μπορεί να συγκρατήσει έναν έφηβο. Οπότε μια χαρά είστε, σούπερ είστε, ιδιαιτέρως όσοι είστε στο ξεκίνημά σας. Πιστεύω και
είναι στην ερμηνεία της κάρτας ότι αν η σχέση αυτή φροντιστεί, τότε πραγματικά μπορεί να εξελιχθεί και σε κάτι πιο μόνιμο και σταθερό. Και σας το εύχομαι σε όλους όσοι το επιθυμείτε. Αγαπημένοι και αγαπημένες, εδώ ολοκληρώσαμε και αυτό μας το άνοιγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.